Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την Ολυμπιακή Ραδιοφωνία Τηλεόραση. Ξεκινάμε το δελτίο μας με μια έκτακτη είδηση από το αστυνομικό ρεπορτάζ. Περισσότερα θα μας πει ο συνάδελφος από την εφημερίδα Πατρίς, Αντώνης Φώτης, που είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής. Αντώνη, καλησπέρα. Τι συμβαίνει? Καλησπέρα Πέτρο και καλησπέρα και στους τηλεθεατές της ΣΟΡΤ. Μπορεί τα χρόνια να πέρασαν, ωστόσο, όπως φαίνεται, ο νόμος της ζούγκλας ανάμεσα στους εργάτες γης εξακολουθεί να επικρατεί δυστυχώς στην Ηλία. Αυτό μπορεί να συμπεράνει κανείς και από τα όσα βίωσαν χθες αλλοδαποί εργάτες γης από το Νεπάλ, οι οποίοι όχι μόνο έπεσαν θύματα ληστείας και έζησαν εφιαλτικές ώρες, αλλά και κάποιοι από αυτούς απήχθησαν κιόλας προκειμένου να εργαστούν δια της βίας σε άλλες περιοχές. Να πούμε ότι συνελήφθησαν το πρωί της Πέμπτης από αστυνομικούς της ειδικής ομάδας ελέγχων της Διεύθυνσης Αστυνομίας Ηλίας 5 αλλοδαποί άνδρες, σε βάρος των οποίων σχηματίστηκε κιόλας δικογραφία από τους αστυνομικούς της Υποδιεύθυνσης Ασφαλείας Πύργου με τη συνδρομή των αστυνομικών τμήματων ποινιού αλλά και βουπρασίας, κακουργηματικού χαρακτήρα δικογραφία για ληστεία, αρπαγή αλλά και παράβαση του νόμου για τα όπλα. Να πούμε ότι οι 5 συλληφθέντες, ενεργώντας από κοινού με συνεργούς τους, οι οποίοι και βρέθηκαν μετά από κάποιες ώρες, το πρωί της Πέμπτης σε περιοχές της Ηλίας, φέροντας αιχμηρά αντικείμενα, μαχαίρια και μπαλτάδες, κατηγορούνται ότι εισήλθανε σε μονοκατοικία στα Καβάσιλα, όπου εκεί διέμεναν αλλοδαποί και με την απειλή των μαχαιριών και μπαλτάδων αφαίρεσαν χρηματικό ποσό αλλά και κινητά τηλέφωνα. Και επιπλέον εισήλθαν και σε κατοικία στο Ψάρι της Ηλίας, όπου εκεί αφαίρεσαν 12.000, σύμφωνα με πληροφορίες, 12.680 ευρώ και κινητά τηλέφωνα. Άλλο ένα περιστατικό, δηλαδή ομής βίας με αποδέκτες αλλοδαπούς εργάτες γης. Αντώνη, είναι συχνό το φαινόμενο τα τελευταία χρόνια, σωστά? Ακριβώς. Βέβαια, σε αυτή την υπόθεση δεν έχουν γίνει ακόμα γνωστοί οι λόγοι που έγινε όλο αυτό. Ωστόσο, αναμένεται τις επόμενες ώρες να υπάρχουν περισσότερες λεπτομέρειες, γιατί βρισκόμαστε και σε στάδιο προανάκρισης ακόμα. Να ευχαριστήσουμε τον συνάδελφο σε αυτό το σημείο, Αντώνη Φώτη, και να σας πούμε ότι αύριο περισσότερες πληροφορίες και αποκλειστικές μαρτυρίες στο αυριανό φύλλο της εφημερίδας Πατρίς. Με κάθε επισημότητα και τις πρέπουσες τιμές τιμά η πρωτεύουσα της Ηλίας τον προστάτη της Άγιο Χαράλαμπο. Οι θρησκευτικές εκδηλώσεις ξεκίνησαν λίγες ώρες πριν με τον πανηγυρικό εσπερινό και θα κορυφωθούν αύριο παρουσία εκπροσώπων της πολιτικής και θρησκευτικής ηγεσίας της χώρας. Την κυβέρνηση θα εκπροσωπήσει ο Υφυπουργός Δημόσιας Τάξης Ανδρέας Νικολακόπουλος. Ο πύργος για ακόμη μια φορά φόρτισε τα γιορτινά του προκειμένου να τιμήσει τον πολιούχο του Άγιο Χαράλαμπο. Με την δοξολογία να γίνεται το πρωί του Σαββάτου στον περιώνυμο ναόχωρο στατούντος του Μητροπολίτου Ηλίας και Ολένης Κυρίου κ. Αθανασίου και παρουσία 2 Μητροπολιτών και πολλών επισκόπων. Από την ημέρα που μεταφέραμε τη σεπτή εικόνα του πολιούχου μας εδώ στο ναό της Αγίας Κυριακής προκειμένου να γίνει η πανήγυρης, σήμερα και αύριο, πλήθος πιστών καταραίει, σειραίει όλες τις ημέρες για να βάλει το κεράκι του για να προσυνήσει τη θαυματουργή εικόνα του Αγίου μας. Ιδιαίτερα όμως αυτή τη βδομάδα και πρωί και το απόγευμα στις ακολουθίες των ιερών παρακλήσεων που κάναμε, πλήθος πιστών με βλάβεια προσκυνούσαν τον Άγιο και ζητούσαν από τη χάρη του ό,τι έτοιμο έχει ο καθένας στην καρδιά του. Σήμερα βέβαια και αύριο θα κορυφωθούν οι λατρευτικές εκδηλώσεις με τον πολυαρχιερατικό εσπερινό που θα γίνει το απόγευμα 6:30 εδώ στο ναό της Αγίας Κυριακής, με την παρουσία 5 Μητροπολιτών, 4 προσκεκλημένων και του Πιμελάρχου μας κυρίου Αθανασίου. Πλήθος κόσμου σειραίει από νωρίς το απόγευμα της Πέμπτης στον Ιερό Ναό Αγίας Κυριακής με σκοπό να προσκυνήσουν την θαυματουργή εικόνα του πολιούχου του πύργου Αγίου Χαραλάμπους. Εκατοντάδες πιστοί σχηματίζουν τεράστια ουρά έξω από τον ναό, τιμώντας τον προστάτη της πόλης και ανάβοντας ένα κερί. Στη συνέχεια τη νύχτα θα γίνει η Ιερά Αγρυπνία, όπως γίνεται κάθε χρόνο, 11 με 2. Θα τελεστεί η Θεία Λειτουργία στο ιερό παρεκκλήσιο, στο ιστορικό παρεκκλήσιο του πολιούχου μας από τις 6 το πρωί στις 8:30.
ενώ εδώ θα λάβει η χώρα η πανηγυρική πολυαρχιερατική Θεία Λειτουργία από ώρα 7 έως τις 11. Λιανία της Επτής Εικόνας του Αγίου μας στους δρόμους της πόλεως μας, όπως γίνεται κάθε χρόνο, και το απόγευμα 5:30 θα γίνει ο Σπερινός και Ιερά Παράκληση προς τον Άγιο. Μέσα από την ψυχή μας ευχόμεθα ο Άγιος να χαρίζει κάθε υλικό και πνευματικό αγαθό, να σκυπάζει την πόλη μας και την πατρίδα μας. Χρόνια πολλά σε όλους. Ο Άγιος Χαράλαμπος είναι ιδιαίτερα δημοφιλής στην Ιερά Μητροπόλη Ηλίας, μάλιστα επίκεντρο του λαμπρού εορτασμού του, κατά την ημέρα που η Εκκλησία μας τιμά τη μνήμη του, είναι ο πύργος του οποίου είναι και πολιούχος. Πλησίον της Αγίας Κυριακής υπάρχει ένα μικρό παρεκκλήσι προς τιμήν του Αγίου, όμως η μνήμη του έχει επιλεγεί να τιμάται κάθε χρόνο στον μεγαλύτερο ναό λόγω της αθρώας προσέλευσης των πιστών. Η παράδοση λέει πως κατά την θεμελίωση του παρεκκλησίου του Αγίου Χαραλάμπους βοήθησε και ο οπλαρχηγός της Επανάστασης Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, καθώς πότιζε το άλογο του σε κοντινή κρίνη. Ο Άγιος έχει επιτελέσει πολλά θαύματα στην πόλη και την ευρύτερη περιοχή του πύργου. Το 1860 είχε σώσει την πόλη από την φοβερή πανόλη, ενώ δεν ήταν λίγα τα παιδιά που είδαν στον ουρανό έναν γέροντα με μακριά λευκή γενιάδα να σπρώχνει με το ραβδί του ένα σύννεφο που αντιπροσώπευε την επιδημία. Το 1918 την έσωσε επίσης από επιδημία γρίπης. Επίσης, επιδημία πανούκλας είχε χτυπήσει τον πύργο και το 1791, από την οποία όμως τον εφύλαξε ο Άγιος Χαράλαμπος σε αντίθεση με αυτό που έγινε σε Γαστούνη, Λεχενά και Πάτρα, όπως προκύπτει από τον κώδικα της Παναγίας της Λεχενίτισσας. Το ιστορικό νοήδριο του Αγίου Χαραλάμπου έκτισε η οικογένεια Βιλαέτη με την εγκαταστασή της στον πύργο, όταν και έφερε μαζί της από τον τόπο καταγωγής της τα βέλα των Ιωαννίνων και την τιμή του Αγίου Χαραλάμπου, του προστάτη και ευεργέτη της, καθώς και μια παλιά οικογενειακή εικόνα του. Οι Βιλαέτεοι από τους πρώτους οικιστές του πύργου, μαζί με τους άχολους, τους οποίους απαντάται και ως βαπτιστικό το όνομα Χαράλαμπος, αποθυσάβρισαν το οικογενειακό κοιμήλιο της εικόνας του Αγίου από τον 17ο αιώνα, το παρεκκλήσι αυτό, το οποίο συνδέθηκε έκτοτε αδιάσπαστα με την ζωή του πύργου. Όπως μας πληροφορεί η Ιερά Μητροπόλη Ηλίας, στο παρεκκλήσι αυτό συναντιόντουσαν οι οπλαρχηγοί για την προετοιμασία της Επανάστασης. Ενώ αξίζει να σημειωθεί πως εκεί συνήθιζε να προσεύχεται και ο γέρος του Μοριά, ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, όταν περνούσε από τον πύργο. Εκεί όμως ορκίστηκαν και οι επαναστάτες του 1821 από τον πύργο. Εκεί κατέφευγαν σε όλες τις δύσκολες περιστάσεις οι πυργιώτες πριν και κατά την Επανάσταση, ενώ το νοήδριο αυτό καταστράφηκε 2 φορές κατά την Επανάσταση. Αλλάζουμε θέμα και κλίμα και πάμε στο αγροτικό, καθώς σε συμβολικό αποκλεισμό της Εθνικής Οδού Πύργου Αρχαίας Ολυμπίας στο ύψος της διασταύρωσης της Αγίου Γεωργίου προχώρησαν το απόγευμα της Πέμπτης οι αγρότες της Ηλίας. Οι παραγωγοί συνεχίζουν τις κινητοποιήσεις τους, ενώ την ερχόμενη Τρίτη αντιπροσωπεία των αγροτών της χώρας θα συναντηθεί με τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη. Ασπάση της κυβέρνησης ο Τσαμπούκας. Σε συμβολικό αποκλεισμό και των 2 ρευμάτων, οι κυκλοφορίες της Εθνική Οδού Πύργου Πατρών στο ύψος του κόμβου της Αγίου Γεωργίου προχώρησαν για ακόμη μία φορά τα μέλη της Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Ηλίας, ζητώντας με πάνω και συνθήματα την ικανοποίηση των αιτημάτων τους και δίνοντας υπόσχεση για ακόμα πιο δυνατές κινητοποίησεις σε περίπτωση που δεν υπάρχουν άμεσα θετικές εξελίξεις. Εμείς υλοποιούμε την απόφαση που πήραμε στη Νίκαια όλα τα μπλόκα της Ελλάδας, πιέζουμε, κάνουμε διάφορες δράσεις όπως και απόψε, όπως και σε όλη την Ελλάδα οι υπόλοιποι συνάδελφοί μας. Όπως το πρωί πήγαμε στα δικαστήρια, αναβλήθηκε το δικαστήριο, δεν είπα να πει ότι τελείωσε, θα έχουμε και συνέχεια και τον Ιούνιο είναι κι άλλο δικαστήριο. Εμάς δεν μας πτωούν αυτά, γιατί το δικαστήριο αυτό, τα κριτήρια ήρθανε την ώρα που βγήκαμε στο δρόμο. Όμως δεν μας τρομάζουν, δεν μας τρομοκρατούν, εμείς συνεχίζουμε, πιέζουμε. Ο Πρωθυπουργός δέχτηκε να συναντηθούμε τη Δευτέρα, κάνει τα κόλπα του βέβαια με οι παρατρεχαμενοί του, λένε διάφορα. Εμείς δεν πτωούμαστε ούτε από αυτό, είμαστε συμπαγείς, ενωμένοι σε όλη την Ελλάδα και θα εκπροσωπηθούμε από τους ανθρώπους εκείνους που πρέπει με τον Πρωθυπουργό και τα Υπουργεία. Ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας έκανε μια σύντομη ενημέρωση για τα όσα συνέβησαν έξω από το δικαστικό μέγαρο του πύργου με την αναβολή της δίκης του και στη συνέχεια εστίασε στους αγώνες των αγροτών που δείχνουν να έχουν κάποιο αποτέλεσμα, μιας και ο Πρωθυπουργός δείχνει θετικός για την συνάντηση με τους αγρότες. Πρόσθεσε δε πως ακόμα και μετά την συνάντηση αυτή θα συνεχιστούν οι αγώνες με κλιμάκωση και δυναμική. Μπλόκα της Ελλάδας, να σκληρύνουμε τη στάση μας, τον αγώνα μας, να κλιμακώσουμε για να κερδίσουμε. Ήδη έχουμε κάποιο αποτέλεσμα,
ο Πρωθυπουργός δέχτηκε συνάντηση τη Δευτέρα με τα μπλόκα. Το αναμασάει βέβαια και λέει με ποιους θα συναντηθούμε, θα διαλέξουν με ποιους θα συναντηθούν, θέλουν καλούς ακροατές και χειροκροτητές και θέλουν να σπείρουν και ανάμεσά μας, έτσι, για να μας διαλύσουν. Εμείς δεν πτωούμαστε ούτε από δικαστήρια, ούτε από τίποτα άλλο, ούτε από καταστολή. Θα συνεχίσουμε γιατί δεν έχουμε άλλο δρόμο. Θα είμαστε σε συνεννόηση και κάθε μέρα 5 η ώρα εδώ. Οι κινητοποιήσεις δεν σταματούν εδώ, καθώς στο ίδιο σημείο και την ίδια ώρα θα δίνουν καθημερινά τον αγώνα τους οι αγρότες, ενώ αξίζει να σημειωθεί πως θα υπάρξει μετακίνηση των αγροτών την ερχόμενη 5η 15 Φεβρουαρίου με λεωφορεία στην Αθήνα, προκειμένου να συμμετέχουν στο μεγάλο αγροτικό συλλαλητήριο. Εμείς συνεχίζουμε τον αγώνα, γιατί δεν περιμένουμε και μεγάλα πράγματα, και έτσι την Πέμπτη έχουμε αποφασίσει συλλαλητήριο στην Αθήνα και με τρακτέρ, το οποίο θα βουλιάξει η Αθήνα. Γιατί δεν έχουμε άλλη διέξοδο, δεν μπορούμε να ζήσουμε κάτω από αυτές τις συνθήκες και με κοροϊδίες. Πάνε να τελειώσουν τον αγροτικό τομέα, τους μικρομεσαίους. Μια πρώτη αποτύπωση του πολεοδομικού προφίλ του Δήμου Πύργου. Τα χωροταξικά προβλήματα και τις ιδιαιτερότητες που αντιμετωπίζει καταγράφηκε σε σύσκεψη στο Λάτσιο, παρουσία μελετητών που συντάσσουν το ειδικό πολεοδομικό σχέδιο για την Περιφερειακή Ενότητα Ηλίας. Η εφαρμογή του έχει ως στόχο να επαναπροσδιορίσει τις χρήσεις γης και να άρει τις αυστηρές απαγορεύσεις των ζωνών οικιστικού ελέγχου. Η αξιοποίηση των δυνατοτήτων που διαθέτει το ειδικό πολεοδομικό σχέδιο για τη διευθέτηση των προβλημάτων στο παραλιακό μέτωπο από την υπάρχουσα κατάσταση, καθώς και η διευκόλυνση των επενδυτικών δραστηριοτήτων εξετάστηκαν κατά τη διάρκεια της πρώτης συνάντησης στο Λάτσιο Δημοτικό Μέγαρο με τους μελετητές που έχουν αναλάβει το συγκεκριμένο έργο. Όλοι οι μηχανικοί έχουν αντιμετωπίσει, είτε σε δημόσιες υπηρεσίες είτε στο ιδιωτικό τομέα, να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα της αντιστοίχησης. Ποια χρήση δηλαδή μπορεί να ταιριάξει και να αντιστοιχηθεί με αυτές τις κρίσεις που περιγράφουν τα διατάγματα των ΖΟΕ και των αποφάσεων του ΣΟΣΠΑ. Οι εκπρόσωποι της αναδόχου εταιρείας παρουσίασαν τη μελέτη που λαμβάνει σοβαρά υπόψη της όλα τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του Δήμου. Όλοι οι Δήμοι οι οποίοι συμμετέχουν στη μελέτη του ειδικού πολεοδομικού σχεδίου, για την οποία έχει υπογραφεί μια σύμβαση με την μελετητική εταιρεία Ρόικος Καραπιάς, ήρθαν σήμερα οι αρμόδιοι μελετητές, οι οποίοι αποτελούνται από όλες τις ειδικότητες που συμμετέχουν στη μελέτη, στην εκπόνηση της μελέτης, να μας ενημερώσουν σχετικά τι περιλαμβάνει αυτή η μελέτη αφενός και αφετέρου, σαν υπηρεσία να τους παραδώσουμε όλα εκείνα τα οποία χρειάζονται για να ολοκληρωθεί αυτή η μελέτη από μεριάς του Δήμου, από τη μεριά του Δήμου. Έχουμε την εντολή πάντα του Δημάρχου, όσο το δυνατόν πιο γρήγορα, να μαζέψουμε όλα τα απαιτούμενα δικαιολογητικά, να τα παραδώσουμε στην ομάδα εργασίας, έτσι ώστε να εκπονηθεί το συντομότερο δυνατό αυτό το εργαλείο ανάπτυξης, το οποίο είναι ένα εργαλείο που καθορίζει τις χρήσεις, όχι μόνο τις χρήσεις στην περιοχή αυτή που είχαμε εμείς που έχουμε εγκεκριμένο ΣΟΑΠ, αλλά γενικά σε μια ευρύτερη διαδημοτική περιοχή, και είναι ένα σχέδιο το οποίο, εάν σε κάποια περίπτωση, σε κάποια περιοχή θέλουμε να βελτιώσουμε ή να αλλάξουμε τις χρήσεις αυτές οι οποίες έχουν ήδη εγκριθεί, μπορούμε με αυτό το σχέδιο, διότι είναι προαιρετικό διάταγμα, να μεταβάλουμε τις χρήσεις. Το ειδικό πολεοδομικό σχέδιο της Ηλίας θα καθορίζει μετά την ολοκλήρωσή του χωρικές και πολεοδομικές ρυθμίσεις που επί δεκαετίες ταλαιπωρούν τον νομό, όπως για παράδειγμα τις χρήσεις γης στις παραλιακές ζώνες. Ευθείες βολές προς την αντιπολίτευση εξαπέλυσε ο Δήμαρχος Ποινιού Αλέξης Καστρινός με αφορμή την απόφαση του εκλογοδικείου που τον δικαιώνει. Ο ίδιος στράφηκε εναντίον της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής, κατηγορώντας την για ανεπάρκεια και συνειδητή απουσία από τις συνεδριάσεις των συλλογικών οργάνων του Δήμου. Η γελοιότητα λαμβάνει τέλος. Κατά μέτωπον επίθεση στην πρώην Δημοτική Αρχή και προσωπικά στον Ανδρέα Μαρίνο εξαπέλυσε ο νυν Δήμαρχος Αλέξης Καστρινός κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου που παραχώρησε με αφορμή την έκδοση της απόφασης του εκλογοδικείου. Αποτελέσαμε την ξεκάθαρη επιλογή των δημοτών του Δήμου Ποινιού για τη διοίκηση του τόπου μας. Οφείλω όμως να ξεκαθαρίσω προς πάσα κατεύθυνση ότι επιβάλλεται να επιδείξουν όλη την αντίστοιχη σοβαρότητα, καθώς ελοχεύει πλέον ο κίνδυνος της πολιτικής αυτογελιοποίησής τους. Εμείς συνεχίζουμε δυναμικά να υπηρετούμε με συνέπεια τους στόχους μας, το όραμά μας,
αλλά ακόμη και τα όνειρά μας, σε αντίθεση με τους άλλους που απομονώνονται και εγκλωβίζονται στους αιμονικούς εφιάλτες τους. Το θλιβερό για αυτούς είναι ότι η κοινωνία μας προχωρά και ήδη τους ξεπέρασε πανεύκολα. Όλα θα βγουν στο φως, είπε ο Αλέξης Καστρινός, αφήνοντας έμεσες αιχμές για κακοδιαχείριση και κακοδιοίκηση του Δήμου. Είμαστε ένας Δήμος που ξεκινήσαμε υπό το μηδέν, ξεκινήσαμε με τραγικές συνθήκες, τις οποίες θα γνωστοποιήσουμε στον κόσμο προς τα τέλη του μήνα, αρχές του άλλου, που θα μάθει πλήρως το τι έχει γίνει ο κόσμος, όπως έχουμε δεσμευτεί, και θα πούμε ότι ξεκινώντας στις 9 Ιανουαρίου να περάσουμε τεχνικό πρόγραμμα, 16 και 29 Ιανουαρίου να φέρουμε εισηγήσεις για τον προϋπολογισμό μας και τα λοιπά στη Δημοτική μας Επιτροπή, να το ψηφίσουμε τον προϋπολογισμό μας στις 31 του μήνα και σήμερα να είμαστε στη θέση να έχουμε εγκεκριμένο τον προϋπολογισμό μας. Να πω ότι συνειδητά απουσίαζαν και πιστεύω ότι το καλύτερο που έχουν να κάνουν, η μεγαλύτερη προσφορά τους που είναι στο Δήμο, είναι η απουσία. Παράταση στις κινητοποιήσεις τους αποφάσισαν οι δικηγόροι μέχρι τις 26 Φεβρουαρίου, καταλογίζοντας την απόλυτη ευθύνη στην κυβέρνηση και στην ηγεσία του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Την κατάσταση αυτή δυναμητίζει ακόμα περισσότερο ο νέος δικαστικός χάρτης, τον οποίον οι νομικοί χαρακτηρίζουν Βατερλό. Παράταση στις κινητοποιήσεις τους μέχρι τις 26 Φεβρουαρίου δίνουν οι δικηγόροι, καθώς θα συνεχίσουν την αποχή από τα καθήκοντά τους, με την Ολομέλεια να στρέφει τα πυρά της προς την κυβέρνηση και το Υπουργείο Δικαιοσύνης για τη μη υλοποίηση, όπως λένε, των δεσμεύσεων της πολιτικής ηγεσίας προς τον κλάδο των νομικών. Υπάρχει μια καινούργια παράταση μέχρι τις 26 Δευτέρου. Μέχρι τις 26 Δευτέρου θα συνεχίσουμε εμείς τις αποχές μας με το πλαίσιο το οποίο έχουμε μέχρι σήμερα, γιατί δεν έχουν ικανοποιηθεί τα αιτήματά μας παρά τις δεσμεύσεις του Υπουργείου. Άρχισαν οι κινητοποιήσεις με το φορολογικό. Το φορολογικό το ψήφισε η κυβέρνηση. Εμείς θα τις το στείλουμε πίσω μέσω του Συμβουλίου της Επικρατείας, γιατί είναι σίγουρο ότι θα πέσει αυτό στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Όμως μέχρι τότε δεν θα το αφήσουμε έτσι. Ήδη την επόμενη Παρασκευή, τις 23 μάλλον του Φεβρουαρίου, έχουμε κινητοποίηση στο Υπουργείο Οικονομικών. Οι δικηγόροι μιλούν για νέα προβλήματα στην απονομή της δικαιοσύνης από την κατάργηση των πρωτοδικείων, κάνοντας λόγο για ασάφεια και θολό τοπίο στη δικαιοσύνη με ευθύνη της κυβέρνησης. Κοιτάξτε, υπάρχει ένας αναβρασμός στη δικαιοσύνη, υπάρχει μια αβεβαιότητα, μια ανασφάλεια, μια ασάφεια. Τώρα με το δικαστικό χάρτη, αλλού καταργούνται πρωτοδικοί, αλλού δεν καταργούνται, αλλού συνεννοούνται περιφερειακά, καταργούνται ειρηνοδικοί, αλλού παραμένουν τα ειρηνοδικοί, αναβαθμίζονται σε πρωτοδικεία. Υπάρχει ένας αναβρασμός και το κυριότερο είναι ότι υπάρχει μια ασάφεια. Και όλα αυτά τα επικαλούνται ότι γίνονται για την επιτάχυνση της δικαιοσύνης, ενώ δεν ισχύει αυτό, και για την εξυπηρέτηση του πολίτη, ενώ στην πραγματικότητα δεν ισχύει, γιατί η επιτάχυνση της δικαιοσύνης δεν εξυπηρετείται με την υπερσυγκέντρωση, είναι αντιληπτό δηλαδή, και επίσης η εξυπηρέτηση του πολίτη δεν εξυπηρετεί το πολίτη με την υπερσυγκέντρωση. Ψυχραιμία και άμεσα αντανακλαστικά συστήνουν οι γιατροί για την προστασία από το μικρόβιο του στρεπτόκοκου. Τονίζουν δε την αναγκαιότητα τήρησης των κανόνων υγιεινής και, σε περίπτωση εμφάνισης συμπτωμάτων, τη διενέργεια τεστ για να βεβαιωθούν. Να μην ανησυχούμε. Καμία ανησυχία και καμία αναστάτωση συστήνει η ιατρική κοινότητα στους γονείς για τον στρεπτόκοκο, ζητώντας όμως επαγρύπνηση και άμεσα αντανακλαστικά στο ενδεχόμενο που εμφανίσουν συμπτώματα. Ανησυχία πρέπει να υπάρχει πάντα, δημιουργική όμως ανησυχία και όχι πανικός. Θέλουμε, πονάει ο λαιμός, έχουμε πυρετό, θα πρέπει το πρώτο 24ωρο να γίνεται strep test. Δηλαδή το τεστ που παίρνουμε επίχρησμα από τις αμυγδαλές, ώστε να δούμε αν υπάρχει ή όχι στρεπτόκοκος. Η ασθένεια αυτή αναπτύσσεται σε άτομα κάτω των 10 χρόνων και πάνω των 65, δηλαδή είναι οι πιο ευαίσθητες ομάδες. Αυτές είναι οι πιο ευαίσθητες ομάδες. Θέλει προσοχή και γρήγορη θεραπεία. Η ασθένεια, λένε οι ειδικοί, θα κάνει τον κύκλο της και θα εξαφανιστεί. Η χορήγηση αντιβίωσης στο χρονικό διάστημα που θα ορίσει ο γιατρός, και για να μην κολλήσουμε όμως στρεπτόκοκο, προσέχουμε φτάρνισμα, βήχα
είναι τα σταγονίδια, εκπέμπουν και μας μεταδίδουν το στρεπτόκοκο. Επιφάνειες. Πιάσαμε ξένες επιφάνειες, θα πρέπει να καθαρίσουμε μετά καλά τα χέρια μας. Ένα νέο σκηνικό διαμορφώνεται το 2024 για 730.000 ελεύθερους επαγγελματίες, αφού εκτός από την φορολόγησή τους με βάση το τεκμαρτό εισόδημα και όχι μόνο, φέρνει μια σειρά από αλλαγές που τους επηρεάζουν άμεσα. Δηλαδή για τα εισοδήματα που απέκτησαν οι ατομικές επιχειρήσεις το 2023 θα φορολογηθούν με τεκμήριο. Δηλαδή δεν θα ληφθεί υπόψη το ποσό που θα δηλώσουν, αλλά θα φορολογηθούν για ποσά που θα υπερβαίνουν, θα ξεκινούν από περίπου 11-12.000 και θα φτάνουν ανάλογα με μία κλιμάκωση έως και 45.000 για ορισμένες κατηγορίες ελευθέρων επαγγελματιών. Ένα νέο σκηνικό διαμορφώνεται για 730 ελεύθερους επαγγελματίες, αφού εκτός από την φορολόγησή τους με βάση το τεκμαρτό εισόδημα, μία σειρά από αλλαγές τους επηρεάζει άμεσα. Η μεγάλη αλλαγή που συντελείται είναι ότι η φορολόγηση για τα εισοδήματα που απέκτησαν φέτος θα γίνει με τεκμαρτό τρόπο. Επιβαρύνεται μια επιχείρηση σημαντικά. Υπάρχει βέβαια φοροδιαφυγή, αλλά εδώ επί δικαίων και αδίκων επιβάλλεται ένας νόμος, γιατί το κράτος είναι σαν να παραδέχεται ότι δεν μπορεί να πιάσει τους πραγματικούς φοροφυγάδες και καταλήγει σε μία μέθοδο, επανέρχεται μάλλον στα παλιά. Γιατί αυτό το σύστημα ίσχυε δεκαετίες πριν. Είπαμε όλοι ότι με τα νέα συστήματα, με την ηλεκτρονική λειτουργία του δημοσίου, θα ήταν εύκολο να έχει το κράτος εικόνα για το προφίλ όλων των επαγγελματιών και μπορεί να ξέρει ποιος έχει πράγματι φοροδοτική ικανότητα και ποιος δεν έχει. Ανταυτού λοιπόν έχουμε μία επαναφορά οριζόντια, όλοι θα θεωρούνται ότι αποκτούν ένα εισόδημα τεκμαρτό. Αυτή είναι μια πραγματικότητα που θα πλήξει αρκετά τους ελεύθερους επαγγελματίες. Επισημαίνοντας ότι αφορά στα αλκοολούχα και μη ποτά, χυμούς και ροφήματα, οι επιτοπείς καταναλώσεις υπάγονται στον κανονικό συντελεστή ΦΠΑ 24%, όπως και οι παραδόσεις σε πακέτο των μη αλκοολούχων ποτών, ενώ η παράδοση σε πακέτο των μη αλκοολούχων ποτών χυμών, τυποποιημένων και μη ροφημάτων υπάγεται στο μειωμένο συντελεστή ΦΠΑ 13%. Νέες ανατιμήσεις. Παραδείγματος χάρη έχουμε μία αύξηση η οποία περνάει στα ψηλά και δεν καταλαβαίνω γιατί, είναι η αύξηση στα μη αλκοολούχα ποτά, τα αναψυκτικά δηλαδή, όλων των σερβιριζόμενων ειδών στην εστίαση. Από 13% γίνεται 24%. Αυτό θα επηρεάσει αρκετά την καθημερινότητα του πολίτη. Μια όχι και τόσο συνηθισμένη συνέντευξη παραχώρησε ο δήμαρχος του Πύργου Στάθης Κανής. Ένα μήνα μετά την ανάληψη των καθηκόντων του, τον επισκέφθηκαν μαθητές του 4ου Γυμνασίου Πύργου, θέτοντάς του πολλά ερωτήματα. Μια διαφορετική συνέντευξη παραχώρησε ο Δήμαρχος Πύργου Στάθης Κανής ένα μήνα μετά την ανάληψη των καθηκόντων του σε μαθητές του 4ου Γυμνασίου Πύργου για την σχολική τους εφημερίδα. Με πολύ μεγάλη χαρά, σήμερα δέχτηκα τη Δευτέρα Γυμνασίου του 4ου Γυμνασίου της πόλης μας, τα παιδιά, τα οποία ήρθαν να μου πάρουν συνέντευξη. Ερωτήσεις δύσκολες, για να με εκθέσουν προφανώς, και πραγματικά τα πήγαμε περίφημα. Υψηλό το επίπεδο των πνευματικών των παιδιών μας και χάρηκα ιδιαίτερα γι' αυτό. Με ανησυχίες και τα πήγαμε υπέροχα. Να είναι καλά. Στη συνέντευξη που δέχτηκε με χαρά να παραχωρήσει στους μαθητές, απάντησε με ειλικρίνεια σε όλα τα ζητήματα που του έθεσαν οι συντάκτες της εφημερίδας. Πρώτα απ' όλα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δήμαρχο που μας παραχώρησε αυτή την ευχάριστη για εμάς συνάντηση. Το σχολείο μας είναι πάρα πολύ ευχαριστημένο. Κάναμε αρκετές ερωτήσεις που μας γέμισαν την περιέργεια που είχαμε. Κάναμε διάφορες ερωτήσεις για την οικογένειά του, για την εμπειρία που υπήρχε μέσα σε όλη αυτή την ωραία διαδικασία. Αυτά. Και ήταν μια ωραία εμπειρία για όλους μας. Μας απάντησε αρκετά ολοκληρωμένα για ό,τι χρειαζόταν. Οι νεαροί ανακριτές του έθεσαν θέματα που τους απασχολούν στην καθημερινότητά τους, με τον Δήμαρχο να δεσμεύεται πως θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να μπορεί η νεολαία να ονειρεύεται μια καλύτερη ζωή. Και σε αυτό το σημείο πάμε να δούμε τα σημαντικότερα γεγονότα της ημέρας μέχρι τώρα στον υπόλοιπο κόσμο. Σε νέα ανταλλαγή αιχμαλώτων πολέμου προχώρησαν Ρωσία και Ουκρανία, όπως ανακοινώθηκε και από τις δύο πλευρές.
Μόσχα και Κίεβο παρέλαβαν η καθεμία από 100 άτομα μία και πλέον εβδομάδα μετά από μία ανάλογη επιχείρηση που αφορούσε σχεδόν 200 στρατιώτες από κάθε στρατόπεδο. Ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι γνωστοποίησε ότι οι περισσότεροι από τους απελευθερωθέντες Ουκρανούς υπερασπίζονταν την Μαριούπολη και το εργοστάσιο χαλιβουργίας στο Αζοβστάλ. Πρόσθεσε ότι από την έναρξη του πολέμου 2 χρόνια πριν μέχρι και σήμερα, συνολικά 3.135 Ουκρανοί έχουν απελευθερωθεί από τις ρωσικές αρχές. Η Μόσχα επιβεβαίωσε την ανταλλαγή και τον αριθμό των απελευθερωθέντων που ήδη μεταφέρθηκαν στην πρωτεύουσα για νοσηλεία. Την 8η Φεβρουαρίου, έπειτα από διαπραγματεύσεις, 100 Ρώσοι στρατιώτες που κινδύνευαν να πεθάνουν παραμένοντας αιχμάλωτοι επέστρεψαν από έδαφος που ελέγχεται από το καθεστώς του Κιέβου. Σε αντάλλαγμα, παραδόθηκαν 100 αιχμάλωτοι πολέμου των Ουκρανικών δυνάμεων, ανέφερε σε ανακοίνωσή του το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Όπως έγινε γνωστό, για να γίνει πραγματικότητα και αυτή η ανταλλαγή, για ανθρωπιστικούς λόγους όπως ανακοινώθηκε, χρειάστηκε η μεσολάβηση των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. 5, 4, 3, 2, 1, ignition, engines full power, and lift off. Η αποστολή PACE της NASA εκτοξεύθηκε από τον διαστημικό σταθμό στο ακρωτήριο Κανάβεραλ της Φλόριντα με στόχο την μελέτη μικροσκοπικών οργανισμών στον ωκεανό και σωματιδίων στον αέρα. Το όνομά της PACE προκύπτει από τα αρχικά των λέξεων πλανκτόν, αερόλυμα, cloud δηλαδή σύννεφο και οικοσύστημα ωκεάνιο. Όπως ανακοίνωσε η NASA, πρωταρχικός στόχος της αποστολής είναι να εξετάσει εξονυχιστικά την ανταλλαγή διοξιδίου του άνθρακα μεταξύ του ωκεανού και της ατμόσφαιρας, ρίχνοντας επίσης φως στο πώς τα αερολύματα μπορούν να διαγείρουν την ανάπτυξη φυτοπλακτού στην επιφάνεια του ωκεανού. Θα χρησιμοποιηθούν προηγμένα όργανα για την μέτρηση κρίσιμων μεταβλητών που σχετίζονται με τον σχηματισμό νεφών, την αυθονία φυτοπλακτού και τα αιωρούμενα σωματίδια και τους ρήπους. Αυτό θα βοηθήσει στην καλύτερη παρακολούθηση της υγείας των ωκεανών, της κλιματικής αλλαγής και της ποιότητας του αέρα. Σε αυτό το σημείο το δελτίο μας έφτασε στο τέλος του. Μείνετε συντονισμένοι στην Νόρτ, ακολουθεί αμέσως μετά η εκπομπή Ανοιχτά Χαρτιά με τον Κώστα Κρυατσιώτη και καλεσμένο τον Αντιπεριφερειάρχη Νίκο Κοροβέση. Για την 24ωρη ενημέρωσή σας επισκεφτείτε το patrisnews.com. Κυρίες και κύριοι από όλους εμάς τεχνικούς και δημοσιογράφους, να έχετε ένα όμορφο βράδυ.